Ξεκινάμε τη διαδικασία εκλογής και σας ενημερώνω ποια θα είναι η διαδικασία του νέου Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο πλειοψηφής ασχεδιασμός εκλέγει μεταξύ των μελών του τον υποψήφιο για το αξίωμα του Προέδρου. Αυτό γίνεται σε ένα διαφορετικό χρόνο με διαδικασίες εσωτερικές της παράδοσης. Οπότε θα γίνει η απόσυρση σε λίγο, εφόσον σας ενημερώσω για τη διαδικασία. Στη συνέχεια, όχι νομίζω κύριε Παπαγιαβή, πρέπει να είμαστε τυπικοί, τουλάχιστον το αισθάνομαι εγώ αυτό το πράγμα και πρέπει να γίνει έτσι. Στη συνέχεια η εκλογή Προέδρου διενεργείται από το σύνολο των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου με μυστική ψηφοφορία και κάλπη. Γίνεται πρώτη ψηφοφορία όπου εκεί χρειάζεται απόλυτη πλειοψηφία των μελών για να εγκρίνει την πρόταση της πλειοψηφούδας αρχής σε σχέση με το πρόσωπο του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, όπου χρειάζονται 25 ψήφους. Εάν δεν ευωδώσει αυτή η ψηφοφορία, πηγαίνουμε σε δεύτερη ψηφοφορία, όπου και πάλι χρειάζεται απόλυτη πλειοψηφία των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, δηλαδή το νούμερο 25. Η ψηφοφορία αρκεί να υπάρχει. Γίνεται τρίτη ψηφοφορία και στην τρίτη ψηφοφορία αρκεί να υπάρξει πλειοψηφία των παρόντων μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτή είναι η πρώτη διαδικασία της πρώτης ημέρας. Γιατί αν δεν ευωδώσουν αυτές τις διαδικασίες, ακριβώς η ίδια διαδικασία επαναλαμβάνεται σε επόμενη συνεδρίαση, λίγη προηγούμενη συνεδρίαση, και εάν και σε αυτή δεν ευωδώσει η εκλογή, τότε εκλέγεται πρόεδρος σύμφωνα με τη δικαστική απόφαση και από την ανακήρυξη του πρωτοδικείου, το Δημοτικό Σύμβολο που ανακήρυξε σαν πλειοψηφικό Δημοτικό Σύμβολο της πλειοψηφίας. Νομίζω ότι η διαδικασία σας είναι γνωστή, γι' αυτό εγώ να γίνομαι παραδεκτός. Νομίζω ότι πρέπει να αναφερθεί. Αυτή την ώρα πρέπει τα μέλη της πλειοψηφίας να αποσυρθούμε προκειμένου να εκλέξουμε τον Πρόεδρο για να προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο.